Καλημέρα, καλησπέρα μάγκες. Σήμερα παίζουμε Only Up, αλλά στο Fortnite. Και συγκεκριμένα παίζουμε το Only Up Chapter 2. Αν θέλετε να τσεκάρετε το Only Up στο το Chapter 1 που το έπαιξα, πηγαίνετε και δείτε το βίντεο. Ωραία, λοιπόν, είμαστε εδώ. Κάνω start game τώρα και πάμε να δούμε. Είμαστε στα 5 μέτρα και υποθέτω πως πρέπει να πάμε από εδώ. Βγαίνουμε πάνω σε αυτή τη βλακεία, τρέχουμε. Και είμαστε... Ωπα ρε μπρο. Και είμαστε season 1. Οκ. Season 1 chapter 2, έτσι. Να φτιάξουν και chapter 3 only. Chapter 4. Να φτιάξουν όλα. Όπα. Ωραία, λοιπόν. Μου φαίνεται πιο easy από εδώ. Να δω. Ωραία, είναι λίγο πιο εύκολο, I think. Κάνεις εδώ dive. Είδας εδώ. 81 μέτρα ήδη. Φεύγεις, πας από εδώ, τρέχεις. Όχι ρε μάλλον. Ωραία. Πρέπει να αποφύγουμε αυτές τις βλακίες γενικά, γιατί θα πηγαίνουμε πάλι από πίσω και δεν θέλω να κάτσω όλη μέρα να παίζω Only Up στο Chapter 2 στο Fortnite, οπότε πάμε να το κάνουμε λίγο στα γρήγορα. Να φτάσουμε αρκετά ψηλά. No way. Ωραίος. Όχι. Ναι. Ωραία, είμαστε εκεί που ήμασταν. Νομίζω. Όπα. Πάμε εδώ και μετά που πας. Οκ. Φτάνεις. Ωραία. Εδώ θα ανεβώ πάνω να βλέπω. Απλά ακολουθείς τα εμπόδια. Ωραία. Λοιπόν. Δεν φαίνεται πολύ δύσκολο. Ωραία, λοιπόν, πάμε εδώ. Μέτριο. Νομίζω πως το chapter 1 μπορεί και να είναι λίγο πιο δύσκολο. Μπορεί. Δεν είμαι σίγουρος. Μέχρι τώρα δηλαδή, γιατί δεν ξέρουμε τι θα συναντήσουμε στη συνέχεια. Ωραία. Παίρνω το zipline. Όπα. Παίρνω και εδώ το zipline. Εδώ ανεβαίνω, να υποθέσω. Ανεβαίνω. Καλά, πάμε πάνω. 148 μέτρα. Οκ. No way. Λοιπόν, αυτό δεν γίνεται εύκολο. Κάτσε. Πρέπει να πέσεις ακριβώς. Ωραίος. Ξέρω εγώ πως το κάνουν speedrun κάποιοι ρε μπρο. Πρέπει να ξέρεις την πίστα απ' έξω. Ωραία, πας από τα σπιτάκια, δεν είναι πολύ δύσκολο, εντάξει. Απλά τρέχεις με tactical sprint. Πας εδώ. Εδώ ευθεία, μην μας μπαγκάρει. Ωραία, πας εδώ και φτάνεις σχεδόν chapter 2. Πού είναι το chapter 2? Στο νερό τι παθαίνεις δηλαδή, άμα δεν μπορώ να πάω από το νερό. Όπα. Δεν μπορώ να πάω από το νερό. Δεν θέλω... Γαμώ την... Όπα.
Όπα, όπα, όπα. Όπα, όπα, όπα. Όπα. Έλα ρε μπρο. Ωραία. Έλα μωρέ, κουνήσου τώρα, έλα πιο γρήγορα. Όπα, ρε μαλάκα! Δεν μπορώ κάπως να τα σκυπάρω όλα αυτά, βαριέμαι να τα περνάω ξαναλύσεις. Ωραία, θα πάω να το σκυπάρω λίγο. 2,000 years later. Είμαστε εδώ, έχουμε περάσει τα σπιτάκια, το έχουμε κάνει λίγο speedrun επειδή βαρέθηκα τώρα να εξηγώ, είμαστε στα 2 λεπτά και κάτι. Καλύτερα νομίζω. Ναι, όχι. Ναι. Εκεί κολλάει. Λοιπόν, δεν μπορούμε να πάμε κάπου αλλού εκτός από ομπρέλες. Δεν μ' αρέσουν οι ομπρέλες. Είναι πολύ ρυψοκίνδυνες. Τι λέω. Ωραία. Ωραία, ωραία, ωραία. Πάμε. Run. Έλα, τρέχα. Στο σκήνι στάκι είμαστε. Πού ήτανε, αυτό δεν θυμάμαι ρε. Ήτανε το main spot μου όταν έπαιζα κάτω. Ωπα ρε μπρο. Πού πάω. Α, κάτω εκεί πέρα. Πάμε, πρέπει να προσγειωθούμε πάνω στο φάρο για να μην κάνω όλες τις πανεπιστήμια. Ωραία. Τώρα, πού πρέπει να πάω ρε μάλε. Ωραία. Εκεί ακριβώς. Τι είναι αυτό ρε. Ωραία, θα διαλέξω αυτό το δρόμο, δεν ξέρω τώρα. Ωραία, 400 κάτι μέτρα. Είδατε που σας έλεγα. Παίρνω μέτρα πιο easy εδώ πέρα. Δεν προσπαθώ καν δηλαδή, δεν tryhardάρω και το περνάω σχεδόν. Με λίγη παραπάνω φαντασία και τύχη. Βρίσκομαι εδώ πέρα τώρα. Ωραία, μπορείς να πας από εδώ. Δεν θα πάω από εδώ. Εννοείται πως δεν θα πάω. Ανεβαίνω απλά σκάλες και παίρνω μέτρα. Τι άλλο θέλω. Μην κολλάς. Ωραία. Μην πέσεις. Ωραίος. Τώρα πού πάω. Πού θα με βγάλει αυτό ο δρόμος. Με βγάζει σωστά. Μήπως πρέπει να πάω από εκεί. Από εκεί θα πάω. Από εδώ θα πάω. Δεν νοιάζει. Εδώ φαίνεται πιο εύκολα. Δεν θα κάνω μαλακία εδώ πέρα. Τέλος. Τώρα τι πρέπει να κάνω. Να πας εδώ και εδώ. Και μετά εδώ πάνω. Οκ. Όχι ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό. Δεν το ήξερα αυτό. Τι λες ρε. Τώρα το είδα. Πάλι καλά πούτους. Βγαίνεις από εδώ και πας. Όχι. Λάθος. Γίνεται. Τρέχεις εδώ. Γίνεται ρε μαλάκες. Τι είναι αυτά ρε μάλλον. Το φτάσα. Πώς πρέπει να πω. Τι είναι αυτό. Πώς μπορώ να ανεβώ εκεί πάνω. Μήπως πρέπει να πάω από εκεί και να πέσω με φόρα. Κάρετε με. Ναι ρε μπρο, ναι το ξέρω. Ωραία, λοιπόν τώρα πρέπει να τα πετύχω όλα. Αμάτα. Όχι ρε μαλάκα. Θα τα πετύχω. Είναι speedrun. Κερδίζεις πολλά δέστα. Αξίζει τον κόπο, κάποτε θα τα πετύχω. Τι γίνεται. Όχι.
Λίγο πιο δίπλα. Δεν πειράζει. Εύκολα. Easy. Κοιτάξτε, δεν ήταν μεγάλο speedrun, shortcut δεν ήταν μεγάλο. Θα σας έλεγα να μην το κάνετε, οκ. Που πήρε αρκετή ώριτσα. Έλα ρε φίλε, έλα ρε φίλε, έλα ρε φίλε. Να υπήρχε ένα skip. Ναι, υπήρχε ένα skip ρε μπρο, ένα skip. Τι έγινε. Δεν κατάλαβα τίποτα. Τέλος πάντων, έλα πάμε έτσι γρήγορα fast, έλα μωρέ τώρα, έλα μωρέ, easy είναι αυτά μου. Όπα, το έχεσες όμως. Ωραία. Μην κάνεις μαλακία. Όχι. Έτσι. Έτσι ρε μπρο, έτσι ρε γάμο τα άστρο. Έλα. Είμαστε εδώ τώρα 3 λεπτά και κάνουμε μαλακίες, βούρες και μαλακίες. Έχουμε πέσει 2 φορές σε αυτούς τους σωλήνες. Μακάρι να μπορούσαν να σκυπαριστούν κάπως. Δεν έχουμε πάει καν στη season 2. Αλλά θα πάμε που θα πάει. Έλα. Ωραίος. Πού πάμε τώρα? Εδώ. Έλα. Ναι ρε μπρο, ναι ρε. Ναι, έλα πάμε. Τώρα που πάω... Καλή μου τύχη. Τώρα καλή μου τύχη. Εδώ έχω πέσει όλες τις φορές. Είμαι ηλίθιος να ξαναπέσω, όχι βέβαια. Οπότε τι θα κάνω, θα πάω από εδώ. Ωραία, λοιπόν, εδώ ήταν πλακίτσα. Σχεδόν, ναι. Δεν γίνεται από εδώ, το ξέχασα. Γαμώ τα άστρα. Ωραία. Τι κάνω ρε φίλε πάνω στους σωλήνες. Έτσι και ξαναπέσω εδώ, άντε γαμίσου κολοσημείο. Easy. Πώς το πέτσω κόψα έτσι ρε μαλάκες. Έλα. Τι δεν φτάνει. Φτάνει βέβαια. Έλα. 541 μέτρα. Επιτέλους. Δεν υπάρχουν άλλοι σωλήνες. Τώρα πρέπει να ανεβούμε όλες αυτές τις βλακίες. Ωραία, λοιπόν. Τουλάχιστον το θετικό είναι ότι κάπου εδώ αρχίζουν να τελειώνουν οι σωλήνες. Okay. Και άμα πέσω, έχω κάτω μου μερικούς σωλήνες οι οποίοι δεν είναι κάτω μου αυτή τη στιγμή. Βασικά είναι κάποιοι. Ωραία, λοιπόν. Άμα πέσω, μπορεί να πιαστώ κάπου και να μην γίνει μεγάλη ζημιά, ας πούμε. Να μην χάσω άλλα 5 λεπτά από τη ζωή μου, ρε. Έλα. Εδώ είναι απλά jumps. Για να δουν αν μπορούμε να πηδήξουμε. Βέβαια μπορούμε να πηδήξουμε game. Βέβαια. Και chapter 2 το βλέπω εκεί στο βάθος. Ναι ρε μπρο. Όχι chapter, τι λέω ρε. Season 2. Ναι. Ναι ρε μπρο. Και season 2 επιτέλους. Ωραία.
Είμαστε στη Season 2, τώρα επόμενο στόχο Season 3. Λοιπόν, πού πρέπει τώρα να πάω? Από πού πρέπει να πάω? Από πού είναι πιο easy? Μου φαίνεται πως άμα καταφέρω να πάω εκεί πάνω θα είναι πολύ easy. Από αυτά τα εμπόδια δεν είναι τόσο easy, αλλά δεν ξέρω πώς να πάω εκεί πάνω. Οπότε γάμα τώρα. Ωραία, λοιπόν. Δεν πέφτω. Ωραίος. Ρε μπρο, πρέπει να προπονιέσαι σε αυτό, να πέσεις only up, ζέσταμα. Πρέπει πρώτα να κάνεις ζέσταμα και μετά να πηγαίνεις να κάνεις το record. Έτσι το έχουνε κάνει! Years later. Ω! Πρέπει να παίρνεις φόρα εδώ. Εδώ γίνονται αυτά speedrun. Ναι, γίνονται. Όπα. Έτσι γίνονται speedrun. Έτσι. Season 2 again. Κάπου εδώ δεν είχαμε πέσει. Season 2 κάπου εδώ κοντά. Έχουμε περάσει τα 600 μέτρα νομίζω στο ρεκόρ μας. Είναι εδώ πέρα, τώρα είμαστε στα 590 μέτρα. Ωραία. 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 Nice. Όχι! Γαμώ το κέρατό μου! Αυτό ήταν το βίντεο, μάγκες. Like και subscribe για περισσότερα για να φτάσω στα περισσότερα μέτρα. Παίξαμε only up chapter 2. Βαθμολογώ το map με δυσκολία 6 στα 10, 6,5 στα 10. Πιστεύω πως μπορώ να το τερματίσω, θα το δοκιμάσουμε. Μου πήρανε τα γυρίσματα 30 λεπτά, οπότε δεν είχα αρκετό χρόνο να καταλάβω το map και όλα αυτά. Οπότε αυτά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye. Να έχετε μια ωραία μέρα.